Σε αυτό το μαλάκι θα περάσουμε ένα μαύρο μπλε. Αποφασίσαμε να βάλουμε μία βαφή η οποία να είναι ήπια για το μαλάκι, να μην είναι πολύ σκληρή. Έχει ριζούλα, έχει κόκκινες λάμψεις. Εδώ η Κατερίνα συνεχίζει να περνάει τη ριζούλα. Βλέπουμε ήδη το μπλε να αρχίζει να εμφανίζεται στη ρίζα. Εδώ βλέπουμε στον ήλιο ότι κοκκινίζει το μαλάκι. Αυτό πρέπει να φύγει με το πέρασμα. Γι' αυτό βάζουμε ήπια βαφή για να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα χωρίς να το αφυδατώσουμε το μαλάκι. Λοιπόν, εδώ είμαστε, έχουμε φτάσει στο μισό κεφάλι. Περνάμε ρίζα άκρη. Θέλουμε να σπάσουμε όλες τις κοκκινίλες. Το συνηθίζει το μαύρο να κοκκινίζει με τα λουσίματα. Είναι δηλαδή πολύ φυσιολογικό. Εδώ το κορίτσι μας έχει μακρύ μαλλί, έχει ωραία τρίχα. Οπότε χρησιμοποιούμε ήπιες βαφές για να μην το φθύρουμε. Να το κρατήσουμε ενυδατωμένο, γιατί είναι και μακρύ το μαλάκι.